η στιγμή που το Smack Nation περίμενε για έναν χρόνο. Η στιγμή που το Smack ζει τη μεγαλύτερη ημέρα της ιστορίας του. Κυρίες και κύριοι, φίλοι συνδρομητές του Antenna Plus, καλώς ήρθατε στο Rail Entertainment Studio, καλώς ήρθατε στο Smack Wars, το μεγαλύτερο show της χρονιάς. Είμαι ο Κωνσταντίνος Καλόμψυχος και μαζί μου, καλεσμένος μου για την περιγραφή, ο Κυριάκος Δημητρόπουλος, ο δημοσιογράφος από το PureWrestling.gr. Κωνσταντίνε, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Συγχαρητήρια για το event. Το περιμένω με πολύ μεγάλη αγωνία να δω όλα τα μάτς. Όπως όλοι μας περιμένουμε με τρομερή αγωνία να δούμε 8 αγώνες που μάλλον θα τους ζούμε μόνο απόψε, όπως αυτός, το Extreme Rules Match για το Smack Tag Team Championship, όπου οι δίδυμοι αντιμετωπίζουν τους Τιτάνες και όποια ομάδα χάσει θα διαλυθεί για πάντα. Φυσικά, ο Hashtag αντιμετωπίζει τον πατέρα Ιωάννη για το προημιτελικά του τουρνουά Immortal για την πρώτη φάση, ένας αγώνας με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και όχι μόνο, άλλο ένα κεφάλαιο στην ιστορία, στον πόλεμο των εμφύλιων μεταξύ των Τόμπολα. Ο Λεωνίδας και η Ρούρι Σουάν εναντίον του Αλέκου και της Λίας, της αδερφής του. Ο Kong, ο οποίος δεν έχει πέσει ποτέ καν στο ring, αντιμετωπίζει τον Ninja για το International Championship. Ίσως είναι το μεγαλύτερο match και το πιο δύσκολο match που έχει να δώσει ο Ninja μέχρι στιγμής στην καριέρα του. Ο Μάρκελος Κομνηνός για το Greek Championship θα αντιμετωπίσει τον νικητή του ροντεό. Δεν ξέρει τον αντίπαλό του, θα τον μάθει απόψε κιόλας. Ο κύριος Πέρης εναντίον του Γεδεών. Και μετά τον χαμό που τους έχει προκαλέσει η Ρούμπι Μπουζιώτης, όποιος χάσει απολύεται μια για πάντα από το Smack. Και βέβαια μην ξεχνάμε, Κυριάκο, το main event της βραδιάς. Πάνο Σερέτη εναντίον Eddie Τζεπάι για το Smack Championship. Το σημερινό επεισόδιο είναι sponsored by Cassavetes Center, τον απόλυτο προορισμό διακοπών στον πιο τουριστικό προορισμό της χώρας, στη μαγική Κρήτη, στη Χερσόνησο, μόλις 30 μέτρα από τη θάλασσα, με θέα το Αιγαίο για ξέφρενη διασκέδαση και απίστευτα καλοκαιρινά πάρτι. Κυριάκο, έχεις πάει στην Κρήτη? Δεν έχω πάει, αλλά μόλις και που το είδα έχω κατενθουσιαστεί και θα πάω σίγουρα. 26 με, τι νομίζετε, θέλω να διασκεδάσω?